Σήμερα θα μιλήσουμε στο κομμάτι της φυσιολογίας για ένα θέμα πιο εξειδικευμένο, το οποίο είναι η μεταφορά του οξυγόνου στο σώμα μας. Όλοι ξέρουμε ότι ένα από τα κύρια θέματα τα οποία μας αφορούν στις βουτιές μας, τόσο ελεύθερης κατάδυσης όσο και ψαροντούφεκο, είναι το οξυγόνο το οποίο έχουμε διαθέσιμο στο σώμα μας. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι η διαδικασία με την οποία το οξυγόνο κυκλοφορεί στο σώμα μας. Όπως ξέρουμε, η ανάσα που παίρνουμε είναι αυτή η οποία φέρνει τον αέρα στους πνεύμονες και αυτός ο αέρας έχει οξυγόνο. 21% του όγκου του αέρα που αναπνέουμε είναι οξυγόνο. Όταν αυτό έρχεται στους πνεύμονες, φτάνει στις κυψελίδες. Οι κυψελίδες μπορούμε να σκεφτούμε ότι είναι μικροί ασκοί που όταν εισπνέουμε φουσκώνουν, στα τυχώματα των οποίων υπάρχει ένα πυκνό δίκτυο από αγκία αιμοφόρα. Σε αυτά το αίμα μας κυκλοφορεί και στο αίμα μας έχουμε τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Τα ερυθρά αιμοσφαίρια λοιπόν, σε εκείνο το σημείο των πνευμόνων μας, στις κυψελίδες, έχουν την ευκαιρία να βρεθούν πολύ κοντά με τον αέρα που αναπνεύσαμε και να τραβήξουν το οξυγόνο από τον πνεύμονα και να το πάρουν μέσα στο αίμα, όπου πλέον συνδέεται με τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Αυτή τη λειτουργία της μεταφοράς του οξυγόνου από την κυψελίδα στο αίμα την κάνει η χημική ουσία αιμοσφαιρίνη, η οποία βρίσκεται στα ερυθρά αιμοσφαίρια και η λειτουργία της είναι να δεσμεύει οξυγόνο πάνω στο κύτταρο, στο ερυθρό αιμοσφαίριο. Το ερυθρό αιμοσφαίριο μετά συνεχίζει την κυκλοφορία του αίματος, η καρδιά σπρώχνει αυτό το αίμα λοιπόν το οποίο έχει πάρει το οξυγόνο, το σπρώχνει σε όλο το σώμα, πηγαίνει στα χέρια μας, στα πόδια, εγκέφαλο, ζωτικά όργανα. Σε όποιο σημείο του σώματός μας υπάρχει ζήτηση για οξυγόνο, παραδείγματος χάρη στα πόδια μας όταν κάνουμε πεδιλιές κατά τη διάρκεια μιας βουτιάς, το ερυθρό αιμοσφαίριο απελευθερώνει αυτό το οξυγόνο το οποίο μεταφέρει και το μυϊκό κύτταρο παίρνει αυτό το οξυγόνο, λειτουργεί, κάνει τις καύσεις του και σαν αποτέλεσμα παράγει διοξίδιο. Αυτό το διοξίδιο περνάει ξανά πίσω στο αίμα, επιστρέφει στην καρδιά και μετά στους πνεύμονες, όπου εκεί μπορεί να περάσει πάλι στις κυψελίδες και να βγάλουμε αυτόν τον αέρα με την εκπνοή που θα κάνουμε. Αυτή η διαδικασία είναι ο κύκλος της αναπνοής και η λειτουργία του καρδιαναπνευστικού συστήματος. Αυτά μας δίνουν μία εικόνα για το πώς λειτουργεί το σώμα μας όσον αφορά τη μεταφορά του οξυγόνου κατά τη διάρκεια μιας βουτιάς. Σε επόμενα επεισόδια θα αναπτύξουμε άλλα θέματα φυσιολογίας τα οποία μας αφορούν στο κομμάτι της ελεύθερης κατάδυσης και του ψαροντούφεκου.
Τι είναι αυτό το εξάρτημα που τοποθετείται στο άκρο του άξονα? Αυτό είναι το μουαγέν. Τι είναι το μουαγέν? Το μουαγέν είναι αυτό το μαύρο εξάρτημα που βρίσκεται στο άκρο του άξονα και ουσιαστικά συνδέει τον τροχό με το υπόλοιπο τρέιλερ. Το μουαγέν, το οποίο έχει αυτή τη μορφή που βλέπετε εδώ πέρα, αποτελείται από ρουλεμάν, τα οποία βρίσκονται στο εσωτερικό του, από το υλικό λίπανσης που θα είναι ή γράσο ή λάδι, από την ντάπα στεγανοποίησης και από την τζιμούχα στεγανοποίησης που τοποθετείται στο πίσω μέρος. Συντήρηση μουαγέν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε τακτικό έλεγχο στα μουαγέν των τροχών μας. Πέρα από τον τακτικό έλεγχο, πρέπει να γίνεται και μια περιοδική συντήρηση. Η συντήρηση πρέπει να γίνεται ανάλογα με τη χρήση του τρέιλερ. Ο μέσος χρήστης θα πρέπει να αλλάζει ρουλεμάν κάθε περίπου 4 με 5 χρόνια. Οι επαγγελματίες, οι οποίοι χρησιμοποιούν το τρέιλερ καθημερινά, συνιστάται να αλλάζουν ρουλεμάν κάθε 1 με 1,5 χρόνο. Ενώ η συντήρηση του μουαγέν φαίνεται κάτι απλό, καλό είναι να γίνεται μόνο από εξειδικευμένο προσωπικό, οι οποίοι έχουν και τα κατάλληλα εργαλεία. Πολλοί μας ρωτούν αν θα πρέπει να χρησιμοποιούν μουαγέν με λάδι ή μουαγέν με γράσο. Εμείς προτείνουμε μουαγέν με γράσο για τον εξής λόγο. Σε περίπτωση απώλειας της τάπας στεγανοποίησης, άμα έχουμε λάδια, θα χαθούν όλα. Στην περίπτωση που έχουμε γράσο, τότε το γράσο θα μείνει μέσα και θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας άφοβα. Ουσιαστικά το γράσο με το λάδι δεν διαφέρουν πάρα πολύ, γιατί το γράσο αποτελείται από λάδι και ορισμένες πηχτικές ουσίες. Η τάπα που αναφέραμε είναι αυτή εδώ, η οποία προτιμάμε να είναι κατασκευασμένη από κάποιο μαλακό ελαστικό υλικό και όχι από πλαστικό ή από μέταλλο, έτσι ώστε να πετύχουμε καλύτερη στεγανοποίηση. Έχοντας ολοκληρώσει την αναφορά μας λοιπόν στην αλλεργική και την αγκιοκινητική ρινίτιδα, προκύπτει μια αγωνιώδης ερώτηση για την οποία οι άνθρωποι καμιά φορά συμβουλεύονται τον γιατρό τους και παίρνουν απαντήσεις που τους απογοητεύουν. Έχεις αλλεργία? Δεν κάνεις για τη βουτιά. Δεν είσαι κατάλληλος, πρέπει να μείνεις μακριά, να μην πνιγείς, να μην πάθεις τόνα ή τ' άλλο.
Η αλήθεια είναι πάντα κάπου στη μέση. Δεν είναι καταστάσεις τις οποίες μπορούμε να περάσουμε αβασάνιστα, δεν μπορούμε να βρεθούμε στη θάλασσα με συμπτώματα τέτοιας έντασης, αλλά μετά από επίσκεψη στο γιατρό μας και με τα κατάλληλα φάρμακα που θα μας υποδείξει, όπως είναι τα αντισταμινικά χάπια που θα τα πάρουμε το βράδυ της προηγούμενης, οι ρινοπλήσεις οι οποίες μπορούν να καθαρίσουν τα αλλεργιογόνα και να τα διώξουν μακριά από το ειρηνικό μας βλενογόνο, αλλά και κάποιο ειρηνικό σπρέι με μέτρο που μπορεί να ηρεμήσει τα συμπτώματά μας, μπορούμε να βρεθούμε στη θάλασσα με ασφάλεια. Προς Θεού βέβαια μην προκύψει από εδώ το μήνυμα ότι μπορώ αβασάνιστα να χρησιμοποιώ ειρηνικά σπρέι στη μύτη μου όσες φορές θέλω στη διάρκεια της βουτιάς ή για οσοδήποτε μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί τα σπρέι αυτά είναι σπρέι επικίνδυνα, η δράση τους είναι συγκεκριμένη και είναι υποχρεωμένα να αναγράφουν και να αναγράφουν πάντα στη συσκευασία προσοχή να μην χρησιμοποιούνται για περισσότερες από 3-4 ημέρες. Άρα λοιπόν θα αντιμετωπίσουμε τα συμπτώματα μετά από συμβουλή του γιατρού μας, έχοντας υπόψη λοιπόν ότι οφείλουμε στον εαυτό μας να βουτάμε όσο το δυνατόν πιο παρθένοι και απαλλαγμένοι από φαρμακευτικές ουσίες. Yeah.